Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, συζητάμε σήμερα για να επανέλθουμε στα του νομοσχεδίου για ένα πάρα πολύ σημαντικό νομοθέτημα. Ένα σχέδιο νόμου το οποίο έρχεται να δώσει λύσεις σε σοβαρά ζητήματα και προβλήματα των πολιτών, εξυγχρονίζοντας επί της ουσίας το οικογενειακό δίκαιο και πιο ειδικά το κληρονομικό. Προσωπικά θεωρώ ότι πρόκειται για μία από τις πιο σημαντικές παρεμβάσεις των τελευταίων δεκαετιών από πλευράς πολιτείας σε ένα ζήτημα τόσο ευαίσθητο για τις ζωές και τις σχέσεις των ανθρώπων μέσα στον θεσμό της οικογένειας. Η αναμόρφωση του κληρονομικού δικαίου, όπως είναι και ο τίτλος του προτινόμενου νομοθετήματος, καθίσταται εξαιρετικής σημασίας από το γεγονός και μόνο ότι έρχεται να καλύψει ένα κενό δεκαετιών. Δεκαετίες κατά τις οποίες η νομοθεσία παρέμενε απαράλλακτη, ενώ γύρω της άλλαζαν και εξελίσσονταν ταχύτατα και ριζικά τόσο η οικογένεια όσο και η κοινωνία μας. Συνέπειες αυτής της χρονοκαθυστέρησης, θα μου επιτρέψετε την έκφραση αυτή, ήταν μια σειρά από ζητήματα που προέκυπταν όταν οι διατάξεις έρχονταν αντιμέτωπες με τις αλλαγές στην πραγματικότητα της ζωής των ανθρώπων. Και δεν νομίζω ότι χρειάζεται να επεκταθώ σε πολλά παραδείγματα για θέματα τα οποία έχουν απασχολήσει συχνά εμάς ή οικείους μας σε περιπτώσεις κληρονομιών. Από αμφισβητήσεις διαθηκών, εγγράφων, αδυναμίες εκτέλεσης, διαφωνίες συγκληρονόμων και ούτω καθεξής. Για να μην αναφέρω και την έξαρση των αποποιήσεων λόγω χρεών ή την μη δυνατότητα ουσιαστικής εκπλήρωσης της τελευταίας βούλησης των κληροδοτών λόγω απουσίας σχετικών προβλέψεων. Προφανώς και δεν θα ισχυριστώ ότι μετά τη σημερινή ψηφοφορία και την έγκριση του νομοσχεδίου όλα τα στραβά θα εξαλειφθούν και όλα τα καλά θα προκύψουν αβίαστα. Και όμως αυτό το γεγονός του σημερινού νομοσχεδίου μας δίνει δυνατότητα μιας ευρείας συνένεσης και από την πλευρά των κομμάτων της αντιπολίτευσης. Όσα όμως προβλέπονται στις διατάξεις δίνουν απαντήσεις σε πολλά προβλήματα που έχουν συσσωρευτεί όλα αυτά τα χρόνια και ταλαιπωρούν ανθρώπους και οικογένειες. Ας δούμε τα σημαντικότερα παρακολουθώντας τις σχετικές διατάξεις. Ξεκινώ από τις αλλαγές στα περί των διαθηκών. Με τα όσα προβλέπονται, παρέχονται πλέον αυξημένες εγγυήσεις γνησιότητας και ασφάλειας, ειδικότερα σε ό,τι έχει να κάνει με τις ιδιόγραφες διαθήκες, οι οποίες πολύ συχνά έως τώρα δημιουργούσαν ζητήματα σχετικά με την εγκυρότητά τους, ταλαιπωρώντας ή και ζημιώνοντας τους δικαιούχους. Με τα όσα προβλέπονται, περιορίζουμε τις ατέρμονες αμφισβητήσεις και αντιπαραθέσεις που συχνά παίρνουν τη μορφή μακροχρόνιων δικαστικών αγώνων. Γενικότερα για τις διαθήκες, σημειώνω τον εξορθολογισμό των διαδικασιών, όπως και τη μείωση της γραφειοκρατίας, αλλά και τη μείωση του αριθμού των απαιτούμενων μαρτύρων για δημόσιες και μυστικές διαθήκες. Ακόμα περισσότερο, η εισαγωγή ενός ενιαίου τύπου διαθήκης για έκτακτες περιστάσεις θα βοηθήσει σημαντικά ώστε να αποφεύγονται γραφειοκρατικά εμπόδια και ακυρότητες που συχνά κατέληγαν σε αχρίαστες και πολύχρονες δικαστικές αντιπαραθέσεις. Στη συνέχεια θα αναφερθώ στην πρόβλεψη για εισαγωγή στο δίκαιό μας των λεγόμενων κληρονομικών συμβάσεων. Πρόκειται για μια ρύθμιση η οποία έχει τύχει πολύ θετικής υποδοχής, όπως πρόλαβα να δω και στην επικαιρότητα των ημερών, αλλά και στις τοποθετήσεις των συναδέλφων στις επιτροπές. Και δικαίως έχει αυτή τη θετική υποδοχή. Είναι ένα σύγχρονο και πρακτικό εργαλείο που προσφέρει ταυτόχρονα ευελιξία και ασφάλεια. Και γι' αυτό ο νομικός κόσμος της χώρας το καλωσορίζει. Με τις νέες διατάξεις, οι ενδιαφερόμενοι θα μπορούν να ρυθμίζουν συμβατικά τη διάθεση της περιουσίας τους μετά θάνατον μέσω συμβολεογραφικής πράξης και με την αυτοπρόσωπη παρουσία των συμβαλωμένων. Περιορίζονται έτσι πιθανές οικογενειακές συγκρούσεις και δικαστικές διαμάχες γύρω από διαθήκες και κληρονομικά δικαιώματα. Κοντά στη λογική της παραπάνω ρύθμισης είναι και η πρόνοια για τις συμβάσεις παραίτησης από μελλοντικά κληρονομικά δικαιώματα, καθώς προσφέρει και αυτή ασφάλεια και προβλεψιμότητα. Και οι δύο αυτές ρυθμίσεις συνιστούν πραγματικά καινοτόμες διατάξεις για το ελληνικό δίκαιο και η εισαγωγή τους είναι σίγουρα αναγκαία. Σε ό,τι αφορά την αναμόρφωση της νόμιμης μοίρας, ξεχωρίζω και επισημαίνω την ενίσχυση της θέσης του συζύγου με την κληρονομική μερίδα του επιζώντος συζύγου να αυξάνεται στις περιπτώσεις ύπαρξης ενός μόνο τέκνου και να μετακινείται στην τρίτη τάξη κληρονόμων αντί της τέταρτης. Κλείνω τα περί των διατάξεων με το θέμα των χρεών που συνδέονται με κληρονομιές και για το οποίο όλοι έχουμε
παραδείγματα με περιουσίες αναξιοποιητές και εγκαταλελειμμένες. Οι προτινόμενες διατάξεις ορίζουν ότι ο κληρονόμος δεν θα ευθύνεται πλέον αυτομάτως με την προσωπική του περιουσία για τις οφειλές του κληροδοτούντος, πλην μόνο των περιπτώσεων ανεπιφύλακτης αποδοχής. Κάθε ευέλικτη ρύθμιση σε αυτό το σημείο είναι ευπρόσδεκτη τόσο από δικαιούχους όσο και από νομικούς. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, 8 ακριβώς δεκαετίες μετά από την νομοθέτηση όσων ισχύουν μέχρι και σήμερα για το κληρονομικό δίκαιο, εμείς έχουμε σήμερα την ευκαιρία, ασκώντας το νομοθετικό μας έργο, να προχωρήσουμε σε μια κομβική μεταρρύθμιση του δικαίου που αφορά πάνω κάτω όλους και όλες στην κοινωνία μας. Αυτός είναι, πιστεύω, και ο λόγος που η αποδοχή των προτινόμενων ξεπερνά τα κομματικά όρια. Όσα συζητάμε και επιχειρούμε να ρυθμίσουμε είναι βασικοί και στοιχειώδεις κανόνες που επηρεάζουν άμεσα το παρόν και το μέλλον του καθενός και της καθεμίας. Είναι άλλωστε θεμελιώδης υποχρέωση της πολιτείας και πιο συγκεκριμένα της Βουλής να κρατάει όσο προβλέπει η νομοθεσία σε αρμονία και συγχρονισμό με τα όσα συμβαίνουν στην πραγματική ζωή και την κοινωνία. 80 χρόνια μετά ερχόμαστε επιτέλους να δώσουμε απαντήσεις σε διαπιστωμένα και συσσωρευμένα προβλήματα εφαρμογής κανόνων, αλλά και να διευρύνουμε τις πρόνοιες του νόμου ώστε να συμπεριλαμβάνουν καταστάσεις και περιπτώσεις συνανθρώπων μας για τους οποίους ως τώρα υπήρχαν κενά και στερούνταν δικαιωμάτων που η κοινωνία μας αναγνωρίζει πια ότι δεν θα έπρεπε να έχουν. Είναι μια στιγμή για την οποία η κυβέρνηση, το Υπουργείο αλλά και εμείς εδώ στη Βουλή μπορούμε με βεβαιότητα να ισχυριστούμε ότι προχωράμε μπροστά. Συγχρονιζόμαστε με τις ανάγκες των καιρών και τις προσδοκίες των πολιτών. Σας ευχαριστώ. Έχει τον λόγο τώρα η βουλευτής